Η κυρία Μαργαρίτα Βέργου κάνει το γενικό συντονισμό της εκδήλωσης για τα 100 χρόνια από τις ανασκαφές για τον Μέγα Αλέξανδρο και είναι και πρόεδρος του Σωματείου Διόνυσος. Κυρία Βέργου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μας να καλωσορίζουμε τον κόσμο στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών. Πράγματι, είναι τα 100 χρόνια από την έναρξη των γαλλικών ανασκαφών στην Ανατολή και βεβαίως το συνέδριο σήμερα τελείται και με αφορμή της εκθέσεως που λαμβάνει η χώρα αυτή την περίοδο στο Βερολίνο με θέμα ακριβώς τον Αλέξανδρο, τις ελληνιστικές πόλεις της Ανατολής και τον ελληνικό πολιτισμό, ο οποίος διασώζεται στην Ανατολή μέχρι σήμερα. Εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής του Συνεδρίου, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση, στο σημερινό μας Διεθνές Συνέδριο. Διεθνές γιατί έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στο Πολεμικό Μουσείο σημαντικότατους καθηγητές. Όλα ξεκίνησαν βέβαια από την εποχή που ο άνθρωπος πρωτοκοίταξε τον ουρανό και ασφαλώς απορούσε, θαύμαζε αυτά τα φωτεινά σημάδια στον ουρανό, γιατί κοιμούνται έτσι και όχι αλλιώς. Και έτσι ξεκίνησε, λέει ο Πλάτων, η επιστήμη ή μάλλον ο πολιτισμός. Monsieur le professeur, please tell us some things about the Alexander and what is the meaning to the Eastern civilization. As we know, Alexander came up to the limits of the eastern satrapies of the Achaemenid Empire, which is today's Pakistan, which was ancient India those days. He came up to the Indus River. So he had this big fight with the king called Porus in 325 BCE. And after his death in 323 BCE, this part officially went up to the Seleucid Empire. But soon it was conquered by an Indian king called Chandragupta. It's my sincere gratitude to Dr. Girgorakou for inviting me to participate in this important event and say a few words in the presence of distinguished audience. We all appreciate Dr. Girgorakou's passion and perseverance in promoting Hellenistic studies in the East. Εδώ λοιπόν έχει έρθει όλο το αρχείο. Είναι πάρα πολλά βιβλία, είναι πάνω από 500 βιβλία. Υπάρχουν αρχεία τέτοια και σε άλλες σχολές, ίσως στη Γαλλική περισσότερο, αλλά εγώ έχω αρχεία τα οποία είναι σε πάρα πολλές γλώσσες, αλλά κυρίως τα ελληνικά. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να αφήσουμε κληρονομιά στους Έλληνες, μια σημαντικότατη σελίδα της ιστορίας μας, μια πολιτιστική σελίδα της ιστορίας μας, πολιτισμική θα λέγαμε. Είναι η διάδοση του ελληνικού πολιτισμού στην Ανατολή. Για τον Αλέξανδρο ξέρουμε ότι πήγε στην Ανατολή. Αλλά εντάξει, αυτό ήταν μια εκστρατεία, είναι κάτι στρατιωτικό. Αυτό που έγινε μετά έχει σημασία. Έγινε μέγας γιατί διαδόθηκε ο ελληνικός πολιτισμός στην Ανατολή με τις πρώτες πόλεις που δημιούργησε εκείνος, με τις πόλεις που δημιούργησαν στη συνέχεια η διάδοχή του στα ελληνικά βασίλεια της Ανατολής, εκεί που πραγματικά ο ελληνικός πολιτισμός άνθησε. Διάδοση του ελληνικού πολιτισμού στην Ανατολή είναι ό,τι δημιούργησε ο Αλέξανδρος σαν αυτοκρατορία, αλλά δεν είναι αυτό που έκανε τον Αλέξανδρο μέγα. Είναι αυτό που έγινε μετά το θάνατο του Αλεξάνδρου, μετά που δημιουργήθηκαν τα ελληνικά βασίλεια. Αυτά διέδωσαν τον ελληνικό πολιτισμό και ό,τι πιο όμορφο είχε η Ελλάδα να δώσει στην Ανατολή, και εκεί ο πολιτισμός μας υιοθετήθηκε. Αυτά θα μας τα πούνε απόψε οι ξένοι αρχαιολόγοι. Γεια σας. Μετά την εκστρατεία του Μέγα Αλεξάνδρου, η ελληνιστική καλλιτέχνη έχει υπέστη πολύ μεγάλη και βαθιά επιρροή στην σημερινή και κεντρική Ασία και Βόρεια Ινδία. Και μετά η επίδραση έχει φτάσει στην σημερινή Κίνα, ειδικά στην δυτική περιοχή της Κίνας έχουμε βρει μερικά ευρήματα που δείχνει αυτή την επίδραση, και ειδικά στην ελληνοβουδιστική τέχνη έχουμε βρει πολλά ίχνη αυτής της επιρροής. Το σημερινό συνέδριο
περιλαμβάνει και μία ειδική μου εισήγηση, η οποία αναφέρεται κυρίως και πρωτίστως στην φιλοσοφική προσέγγιση του εκπολιτιστικού έργου του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Ανατολή. Θα τονίσω μόνο δύο πράγματα. Ο Μέγας Αλέξανδρος επέτυχε την οικουμενικοποίηση του ελληνισμού. Η διαφορά της οικουμενικοποιήσεως του Μεγάλου Αλεξάνδρου από το σημερινό γεγονός της παγκοσμιοποιήσεως έγκυται στο εξής, και παρακαλώ πολύ τους αγαπητούς τηλεθεατές και τις αγαπητάς τηλεθεατρίας να το κρατήσουν αυτό στην μνήμη των. Να σχολιάσω την μορφή, την έκταση και την προβληματική της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας κατά την περίοδο των χρόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Μέγας Αλέξανδρος αλλά και ο Αριστοτέλης σηματοδοτούν και νοηματοδοτούν τη νέα περίοδο της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, της καλωμένης ελληνιστικής. Κατά την εν λόγω περίοδο μέχρι του έτους 31 π.Χ., όταν οι Ρωμαίοι κατέλυσαν το κράτος των Πτολεμαίων στην Αίγυπτον, συνέβησαν μεγάλα πολιτικά και γεωστρατηγικά γεγονότα και ανακατατάξεις, πρωτίστως υπό των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τόσον εξ επόψεως γεωπολιτικής και γεωστρατηγικής, όσον και πνευματικής και και φιλοσοφικής, τα γεγονότα αυτά παραμένουν και σήμερα ως εστία και θέματα ενδιαφέροντος των συγχρόνων ηγετών. Ο κύριος Κώστας Πάπας είναι αντιπρόεδρος του Ελληνοκαναδικού Κογκρέσου και ασχολείται με τις διεθνείς σχέσεις. Είναι εδώ ως προσκεκλημένος στο συνέδριο και θα μας πει μερικά πράγματα για τον ελληνισμό και για το ρόλο του Κογκρέσου. Το Ελληνοκαναδικό Κογκρέσο είναι ένας τριτοβάθμιος οργανισμός που καλύπτει τον Καναδά, τον ελληνισμό του Καναδά, από ακτή σε ακτή σε ακτή στον Καναδά. Η δομή του Κογκρέσου είναι ως εξής. Η κάθε μεγάλη επαρχία, οι 5 επαρχίες του Καναδά, δηλαδή αν αρχίσουμε από το West, Βρετανική Κολομβία, μετά ερχόμαστε στη Μανιτόμπα, στο Οντάριο και στο Κεμπέκ, όλοι οι σύλλογοι ανήκουν σε ένα επαρχιακό κογκρέσο. Υπάρχουν 5 δηλαδή επαρχιακά κογκρέσα της κάθε επαρχίας. Και τα 5 επαρχιακά κογκρέσα είναι η βάση του Ελληνοκαναδικού Κογκρέσου που είμαστε εμείς, ο οποίος αντιπροσωπεύει έτσι τον ελληνισμό στα διάφορα εθνικά μας θέματα. Βρισκόμαστε μαζί με τον καθηγητή, τον κύριο Μουσά, ο οποίος είναι καθηγητής φυσικής διαστήματος. Θα μας πει ο κύριος καθηγητής τι σχέση έχει η αστροφυσική ή το διάστημα, η μελέτη του διαστήματος με την αρχαία ελληνική γραμματεία. Όλα ξεκίνησαν βέβαια από την εποχή που ο άνθρωπος πρωτοκοίταξε τον ουρανό και ασφαλώς απορούσε, θαύμαζε αυτά τα φωτεινά σημάδια στον ουρανό, γιατί κινούνται έτσι και όχι αλλιώς, και έτσι ξεκίνησε, λέει ο Πλάτων, η επιστήμη ή μάλλον ο πολιτισμός. Γιατί στην προσπάθειά μας να καταλάβουμε πώς κινούνται, τι είναι αυτά τα πράγματα, αναπτύξαμε την επιστήμη και τον πολιτισμό εν γέννη και γίναμε άνθρωποι. Δική μου ερμηνεία αυτών που λέει. Αλλά ειδικότερα ο σημερινός κόσμος είναι συνέχεια και βασίζεται αποκλειστικά στις επιστήμες οι οποίες εδραιώθηκαν την εποχή του Μεγαλέξανδρου και μετά. Δηλαδή ένας βασιλιάς που είχε εκπαιδευτεί από τον μέγιστο Αριστοτέλη. Και φυσικά είχε όλα τα εχέγγυα ότι μπορεί να καταλάβει και να χρησιμοποιήσει στον μέγιστο βαθμό τα των επιστημών και της φιλοσοφίας. Η κοινή γλώσσα που επιβλήθηκε, είδαμε προηγουμένως ότι οι νόμοι γράφονταν μέχρι τον 4ο αιώνα μετά Χριστό στην Ανατολή, στο Αφγανιστάν,
ή οπουδήποτε στην ελληνική γλώσσα και το αλφάβητο το ελληνικό ήταν εκεί ενεργό μέχρι τον 7ο αιώνα ή 8ο αιώνα, όταν πήγαν οι Άραβες και το αφαίρεσαν εν τέλει, επιβάλλοντας το δικό τους. Η μεγάλη έκταση του κράτους επέτρεψε επίσης στο να μαζευτούν όλες οι γνώσεις και να διαδοθούν σε όλο αυτό το χώρο. Αντάλλασαν δηλαδή, όχι βέβαια όπως σήμερα τα email, αλλά επιστολές. Ο Γιώργος Ρούσης είναι γλύπτης και ασχολείται με το να φτιάχνει, να δημιουργεί κράνη όλων των εποχών, των αρχαίων εποχών, και είναι πιστά αντίγραφα. Θα μας τα πει ο ίδιος τι ακριβώς κάνει, κύριε Ρούση. Ναι, έχω φιλοτεχνήσει όλη την ιστορία του αρχαίου ελληνικού κράνους από το πρώτο μέχρι και το τελευταίο. Δηλαδή από τη μινωικής εποχής, τα οδοντόφρακτα κράνη τα οποία είχαν δόντια από αγριογούρουνα, μέχρι και το τελευταίο, το οποίο ήταν με την κατάκτηση της Ρώμης της ελληνιστικής περίοδου. Ο γλύπτης κύριος Γιώργος Ρούσης. Κύριε Ρούση, σας ευχαριστούμε πολύ. Ο οποίος φιλοτέχνησε ειδικώς για την περίσταση τον Αλέξανδρο το Μέγα, Alexandre le Grand, pour vous exprimer, pour que nous vous exprimions notre estimation profonde, mes professeurs. S'il vous plaît, venez. Βρισκόμαστε εδώ στο αμφιθέατρο του Πολεμικού Μουσείου με την κυρία Έλενα Κρυστάλλη, η οποία είναι εικαστικός, ζωγράφος, παύλα αγιογράφος και διάφορα άλλα πολλά τα οποία στον καλλιτεχνικό χώρο προσπαθεί και παλεύει για να δείξει τον πολιτισμό της Ελλάδος, και εδώ πέρα στο συνέδριο έφτιαξε ένα πίνακα τον οποίο θα μας τον παρουσιάσει. Είναι ο Μέγας Αλέξανδρος, που καθηγητής ήταν ο Μεγάλος Αριστοτέλης. Αυτό το έργο το έκανα κατόπιν υποδείξεως της κυρίας Γρηγοράκου, που παρακολουθούσα τα μαθήματά της στο Πανεπιστήμιο, και με πολύ χρόνο, με πολύ αγάπη και πολύ μελέτη προσπάθησα να κάνω αυτό το έργο. Το συνέδριο θα μπορέσετε να το παρακολουθήσετε διαδικτυακώς, μετά τη λήξη βεβαίως της σημερινής ημέρας, από το διαδικτυακό κανάλι Φρικτορίες και από το κανάλι του Διονύσου στο YouTube, Διόνυσος εν Πειραιή. Και με την ευκαιρία θέλω να ευχαριστήσουμε θερμότατα τον κύριο Πατεράκη, τον κύριο Σπάρτακο Πατεράκη και το διαδικτυακό κανάλι Φρικτορίες, που είναι εδώ σήμερα, στηρίζουν, και βεβαίως και την εφημερίδα Εστία που μας έδωσε τη χορηγία της επικοινωνίας, αλλά και την ΕΔΙΠΙΤ, την Ένωση Δημοσιογράφων Περιοδικού και Ηλεκτρονικού Τύπου Μακεδονίας Θράκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.